Γεια σας παιδιά, Κλέονος εδώ. Είμαι ένας ερευνητής της αλήθειας, ένας αρχαιοελληνολάτρης που απλά μ' αρέσει να μαθαίνω νέα πράγματα, να ερευνάω, να εξερευνάω την αρχαία ελληνική γραμματεία μου, την ιστορία μου, να θυμάμαι τους προγόνους μου και να τους τιμώ. Σε αυτό το βίντεο, παιδιά, θα απαντήσω στο ερώτημα, το οποίο είναι ηλίθιο ερώτημα, αλλά είναι επίκαιρο. Αν τελικά υπάρχουν εξωγήινοι. Υπάρχουν εξωγήινοι! Λοιπόν, παιδιά, αυτό το ερώτημα είναι ηλίθιο, γιατί όποιος σοβαρός ερευνητής έχει ασχοληθεί, την απάντηση την ξέρει καλά. Θα τη δώσω και εγώ την απάντηση λοιπόν για το υπόλοιπο κενό κοινό. Ναι. Λοιπόν, φυσικά παιδιά, και υπάρχουν εξωγήινοι, αυτό είναι αυτονόητο. Το λένε τα μαθηματικά, η στατιστική, το λέει η αρχαία ελληνική μας γραμματεία, η ιστορία. Διαβάστε Πλούταρχο, διαβάστε Λουκιανό, διαβάστε Ηράκλειτο και πόσους ακόμα. Πολιτισμοί, Μάγιας, Δέκη, Ίνκας, πυραμίδες, η πόλη του Ιχουανάκο και πόσες τοιχογραφίες και πόσα πράγματα και πόσες τεχνολογίες έχουν βρεθεί. Είναι αναρρύθμιτα, ψάχνετε τα μόνοι σας, αν ενδιαφέρεστε να μάθετε, χωρίς φόβο και χωρίς πάθος. Δείτε τα μόνοι σας παιδιά, δεν δικαιολογείται σήμερα άνθρωπος να λέει δεν γνωρίζω, γιατί πολύ απλά κρατάει στο χέρι του ένα κινητό παλάμης, το οποίο έχει Google και άλλες μηχανές αναζητήσεις και μπορεί να μάθει το οτιδήποτε μέσα σε λίγα λεπτά. Άρα λοιπόν δεν υπάρχουν δικαιολογίες. Δεν ξέρω. Μόνο δεν θέλω να μάθω. Και αυτό αποτελεί ενοχή. Λοιπόν, φυσικά υπάρχουν εξωγήινοι παιδιά. Από πότε υπάρχουν δεν ξέρω. Δεν το γνωρίζω. Και εγώ ψάχνοντας πηγαίνω. Δεν μου τα λέει κανένας στο αυτή. Χιλιάδες χρόνια σίγουρα όμως υπάρχουν εξωγήινοι. Δεν είναι κάτι νέο. Το θέμα είναι ότι υπάρχει ένα σενάριο να παιχτεί στο άμεσο μέλλον και αυτό είναι η εισβολή των εξωγήινων. Αυτό παιδιά να ξέρετε θα είναι μια έντεχνη παγίδα για να προωθηθεί το νέο παγκόσμιο κράτος, το νέο παγκόσμιο νόμισμα, η νέα παγκόσμια θρησκεία. Μην τσιμπήσετε, εσείς θα χάσετε. Λοιπόν, το λέω αυτά για να προλάβω ίσως κάποιους, καθώς η κοινή γνώμη απέδειξε ότι είναι ηλίθια. Ναι παιδιά, δεν το λέω εγώ, το απέδειξε με πράξεις. Και γι' αυτό βγαίνω κι εγώ να σας πω για το πιθανόν αμέσως επόμενο βήμα. Και να σας ενημερώσω κλείνοντας ότι εδώ σε αυτό το γαλαξία έχουμε τόσο τον πλανήτη Γη, έχουμε πλανήτη Άρη, πλανήτη Αφροδίτη, πλανήτη Δία, πλανήτη Πλούτονα, πλανήτη Ουρανό. Δεν έχουμε πλανήτη Ισαάκ, πλανήτη Αβραάμ, πλανήτη Ιακώβ. Και τώρα εγώ να θέσω ένα ερώτημα. Αφού έχουν ελληνικά ονόματα οι πλανήτες, μήπως και ο γαλαξίας αυτός είναι ελληνικός? Λέω εγώ τώρα μια ερώτηση χαζή. Λέω μήπως. Και γιατί να μην το λένε Αβραάμ και Ισαάκ? Γιατί? Μήπως είναι ο λόγος ο οποίος ο Εβραίος με έχει εχθρό? Δεν ξέρω. Λέω μήπως.
Και μήπως πάλι είναι μια πάσα για να διαβάσω την αρχαία ελληνική μου γραμματεία και την μυθολογία μου, να τη μελετήσω, που αναφέρει αυτά τα πράγματα μέσα. Μήπως λέω, μήπως. Παραμύθια λέω. Λοιπόν, να περνάει η ώρα μας. Αυτό που έχω να πω, άμα θέλετε να πάτε μπροστά, να ερευνάτε τις γραφές, τις αρχαίες ελληνικές γραφές, την αρχαϊκή γραμματεία, να εξερευνάτε τον τόπο μας, να τιμάτε τους προγόνους μας και θα πάνε όλα καλά, και να αγαπάτε την αυτάρκεια και να μην βλέπετε πολύ τηλεόραση, γιατί κάνει κακό. Η τηλεόραση είναι πλυντήριο, δεν είναι τηλεόραση. Μην μπερδεύετε τις συσκευές! Λοιπόν, αυτάρκεια παιδιά, σωματική άσκηση και πνευματική άσκηση. Αυτά τα δύο για να πάτε μπροστά και να βοηθηθείτε. Θα είναι καλό δικό σας και μόνο δικό σας. Εγώ δεν έχω να κερδίσω τίποτα, δεν ανήκω ούτε σε θρησκευτικές, ούτε σε πολιτικές, ούτε σε αθλητικές, ούτε τι άλλες ομάδες υπάρχουν δεν ξέρω. Σε καμία ομάδα δεν ανήκω. Είμαι ολομόναχος και το λέω για εσάς τους ίδιους τους ολομόναχους. Να βοηθηθείτε αν θέλετε να σωθείτε και να πάτε μπροστά και να ανεβείτε. Γιατί ο δρόμος είναι μόνο πάνω! Μόνο πάνω! Αυτή είναι η ιστορία μου, η μυθολογία μου, η προγόνη μου. Αυτά παιδιά μου, θα τα ξαναπούμε. Να είστε καλά, καλή συνέχεια.